Έχουμε ένα πάρτι και επειδή πάρτι χωρίς καλεσμένους δεν γίνεται, έχουμε κοντά μας στη σκηνή την Άνγκουν, την Ινδονησιακής καταγωγής εκπρόσωπο της Γαλλίας, στο φετινό διαγωνισμό. Η Άνγκουν είναι ήδη γνωστή στη χώρα μας από τη μεγάλη της επιτυχία του 2007 από το soundtrack της ταινίας Transporter 2. That's right. Bienvenue en Grèce. Nous vous souhaitons bonne chance. Bon courage. Merci. Et ça, c'est toutes les Français que je connais. Ah, mais moi, je connais Efraristo and Calimera. That's it. Έχουμε και μετάφραση. We have a translation online. Yeah. That's right. Για να μεταφράσω λοιπόν εγώ, ο Γιώργος είπε στην Αγκού. Όχι, δεν είναι αυτό που είπα εγώ στην Αγκού. Δεν μπορούσα και να το κάνω κιόλας, είναι πολύ βαθύ. Να μεταφράσω. Είπα, καλώς ήλθατε στην Ελλάδα, σας ευχόμαστε καλή τύχη και καλό κουράγιο και αυτά είναι τα μόνα γαλλικά που ξέρω και για την ακρίβεια μου τα δασκάλεψε η Μαρία. So we'll just have to continue this one in English, right? Okay. Okay, so after 26 full years of a very illustrious career, and I'm not giving out your age. Oh, that's... No way I'm going to do that. That is so sweet. Thank you very much. The question is just, why would you choose to take part in the Eurovision right now? Because it is one of the biggest musical events in Europe. So some few hundred million people will be watching. So it's amazing to be here. Τη ρώτησα γιατί ύστερα από 26 χρόνια πολύ πετυχημένης καριέρας αποφάσισε να πάρει μέρος τώρα στο διαγωνισμό της Eurovision και μου απάντησε φυσικά ότι όταν έχεις τη δυνατότητα να τραγουδήσεις μπροστά σε 125 εκατομμύρια ανθρώπους, αυτή η αιτιολόγηση αρκεί, δεν χρειάζεται να πεις τίποτε άλλο. Your song is called Echo. Which is a Greek word. Which is of course a Greek word, just like any other word in the known universe. Apparently. No, I'm just kidding. Well, no, I'm not. I am. Okay. Της είπα ότι το τραγούδι της λέγεται Echo, που σημαίνει ήχο, που είναι ελληνική λέξη. What is it about, though? Γιατί it's πράγμα μιλάει. It's about time that flies, and the fact that we always run after time, and we always forget that the most important part is you and I. Μιλάει για το χρόνο που πετάει, που περνάει πολύ γρήγορα, που δεν μας δίνει τη δυνατότητα να τον εχμαλωτήσουμε και που μας δημιουργεί την υποχρέωση να αντιληφθούμε ότι το πιο σημαντικό πράγμα είναι το εσύ και το εγώ. That's nice. I would love to hear it now.
Ευχαριστούμε πολύ την Αγκούν.